Θα μου παρουσιάσετε τέτοια περίπτωση. Τι να κάνω εγώ τώρα. Φύγε από εδώ! Ένας πολιτικός σας αντίπαλος. Μου λέει άνεργος είσαι. Λέω άνεργος. Μου λέει θέλεις να κερδίσεις χρήματα. Λέω θέλω. Μου λέει πάρε μια λίρα και πάρε μια γροθιά από τον κύριο. Κατάπτωσης πολιτικών ηθών. Εγώ δεν ήξερα ποιος είσαι. Όταν το έμαθα είπα τον βουλευτή μας φύτησα. Τρελάθηκα. Τον άντρα τον υπέροχο. Το ειδόλ της πουλής. Δεν με ήξερες προσωπικός. Όχι, δεν ήμουν σας ξέρω, άμα το ξέρω, θα το έκανα. Εκτίμηση μόνο. Μόνο εκτίμηση. Μα τι φήμη είναι αυτή που έχετε και ποιος δεν σας ξέρει εκτίμηση. Δεν μου λες, φωτογραφίες με είδες. Τόσες φωτογραφίες κυκλοφόρησαν την προεκλογική περίοδο. Είδε κύριε Φέρε, φωτογραφίες είναι αυτές. Πώς σας παρουσιάζουν έτσι τέτοιο λεβεντάνθρωπο. Αυτό είναι σωστό. Κρέμας μου τα φωτογραφία. Εντάξει, όχι και κρέμασμα, τώρα μην τα παραλέγω. Αχ, πώς το έκανε εγώ αυτό το πράγμα, πώς. Εμένα ρωτάς. Μα είμαι παρηγόρητος. Δεν ξέρω τι να κάνω εδώ τώρα, τι να κάνω. Θέλεις τώρα να σε παρηγορήσω που εκτίμησες. Πάντως εκτιμώ την ειλικρινιά σου, δεν έχεις δακιά χέρια την ευθύνη, ήσουν απλώς ένα όργανο. Κάθεσαι εκεί. Δεν μου λες. Ποιος ήταν αυτός που σου έβαλε να μου εκδίδεις. Α, μάλιστα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις τι δεν ξέρεις. Ξέρω, αλλά δεν θυμάμαι το όνομά του. Τα χαρακτηριστικά δεν τα θυμάσαι. Α, βέβαια, πώς. Είναι ένας ψηλός, αχουλός, με μουστακάκι. Αν το ξαναδείς τον θυμάσαι. Εκτός αν ξυρίσει το μουστάκι, Είχε πολύ μουστάκι. δεν μπορώ να καθορίσω την ποσότητα. Πάντως ήταν ένα μουστάκι. Και ήταν πολύ ψηλός. Ήταν κοντός. Μάλλον για την ακρίβεια ήταν ένας σκοτός που ψηλόφερνε λιγάκι. Εκτός αν ήταν ένας ψηλός που κοντόφερνε λιγάκι. Ο Μητσοτάκης δεν ήταν. Όχι. Κάπως συγκεκριμένες είναι οι πληροφορίες σου, νομίζω. Αντιθέτως, νομίζω ότι είναι σαφέστατος. Πάντα τα καταφέρετε, κύριε Ψηφοφόρε. Τι είπες. Ο κύριος Ψηφοφόρος Θεόφιλε, δεν τον περίμενες. Ορίστε, νάτος. Καλά κύριε μου, εσείς είστε το λόγο σας, δεν κρατάτε. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε. Τώρα έτσι πως ήταν τα πράγματα δεν υπάρχει θέση για ψέματα. Πάντως, επειδή ξέρω ότι είστε θαυμαστής του ψεύδους, πελάτης των ψευτών, θα μου να συστηθώ. Θεόδωρος Παύλας εκπορούμενος, όσο Παύλας ο ψεύταρος και ψευτοθόδωρος. Κύριε των δυνάμεων. Με θυμών γεννού. Εγώ το πρωί, αλλά κατά άμυχη σύγκριση συναντηθήκαμε πραγματικά. Και με έχεις τόση ώρα εδώ και με παιδεύεις με τα ψέματα. Μα ψεύτη δεν ζητάτε. Πρέπει ψεύτη εγώ ζητάω για τους άλλους, όχι για μένα. Τι να σας πω, θεωρήστε ότι έδωσα τις εισαγωγικές μου εξετάσεις. Ποιες εξετάσεις, ποιες εξετάσεις. Ακούστε κύριε Φερέκη, κρατήστε την υποδοκιμή. Αν είπα 5 ψέματα σε εσάς, με τα τσουβάλια θα τα λέω στους ψηφοφόρους σας. Να φωνάξεις το πρασίδι να το πετάξεις. Εσείς τι να κατέβεστε κυρία μου, έχετε αντιδικία μαζί μου. Ω πανταρπιά. Θα καλάσει τον κόσμο αυτό στο ράδιο. Καλημέρα σας. Καλώς τον φίλ πατώ μου πατατιά. Τι κάνετε, τι μου γίνεστε. Τι να κάνω κύριε Φερέκη. Δόξα σε Θεός που σας πετυχαίνω. Δυο ζευγάρια σε όλες έχω λιώσει να πηγαίνω εδώ. Κύριε πατατιά μου, βεβαίως να σας εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσετε. Ένας μήνας τότε που έχω τον αδερφό μου στη φυλακή. Δεν μου υποσχεθήκατε ότι θα τον βγάλετε. Ναι, μάλιστα, αλλά ξέρετε. Τι θα γίνει λοιπόν. Όλο υποσχέσεις και πώς δεν βλέπουμε. Με συγχωρείτε. Αυτή την υπόθεση την έχω αναλάβει εγώ. Μπορεί να ασχολείται με όλα ο κύριος Φερέκης.
Πήρε και στον υπουργό που ασχολείται με το φάκελό σας και επειδή τον πίεσα πολύ, μου είπε ότι θα τηλεφωνήσει. Μισό λεπτό, να τους κιόλας. Ναι, μπρος. Κύριε Υπουργέ, εσείς είστε? Εδώ Θόδωρος. Τι απεκάνατε με την υπόθεση του κύριου Πατατιά? Κύριος θα φτάσει μέχρι να αποχωρήσεις από το κόμμα. Άντε! Δεν πάτε στο διάλογο. Με έφαγε με το πατατιά μου και τα μάτια σου. Τι αδυναμία είναι αυτή που σας έφυγε. Στο καλό κύριε πατατιά μου. Για αύριο μεθαύριο τρέχω και να τηλεφωνήματα και τα λέμε. Ναι, να σας καταπληκτήσω. Χαίρετε πάλι. Μας φεύγετε κιόλας. Δηλαδή, τι θα πω αυτά, Θεόφιλη, υπάρχει περίπτωση να κρατήσω αυτόν τον άνθρωπο. Να τον κρατήσω. Αυτός διορίστηκε μόνος του. Δεν μου λες ποιος ήταν στο τηλέφωνο. Ξέρω εγώ, ποια γυναίκα. Εμπρός, ποιος είναι? Πάλι εσείς είστε στο τηλέφωνο. Ποιος εδώ κυρία μου, ποια είστε? Εσείς δεν με λέγατε προλίγου υπουργό. Πριν έλεγα εγώ εσάς υπουργό. Α, κύριε, δεν είστε καθόλου καλά. Τι ψεύτης είναι αυτός. Αυτό έχει και πώς. Δεν θέλω να μιλήσω, κύριε Φερέκη, αλλά είναι φοβερό πράγμα με αυτόν τον άνθρωπο. Έχω δει ψεύτες και ψεύτες, αλλά αυτός εδώ είναι άλλο πράγμα. Και την καλημέρα που θα σας πει ψέματα θα είναι. Έτσι, Αυτό εμένα ξέρετε τι μου είπε. Ότι είναι παντρεμένος και έχει 27 παιδιά. Όταν αγχώρησε, του λέω πώς είναι δυνατόν να έχει 27 παιδιά, μου λέει έχει μια γυναίκα που κοινοβολάει 3 φορές το χρόνο από 3. πώς τα λέει, πώς τα λέει. Και επιπλέον, ξέρετε τι τόλμησε να μου πει. Ότι ευχαρίστως θα χώριζε τη γυναίκα του και θα με παντρευόταν, αν δεχόμουν να θρέψω τα 27 παιδιά του. Αφήνοντα τον κόσμο που μας επισκέπτεται, τι κάθεται και λέει. Πω, ψευδικές να ακούσετε. Μα που τις κατεβάζει το μυαλό του ήθελα να ξέρω. Έλατε, έλατε. Τι είναι αυτό, Βρασίδα? Το ιδιαίτερο τηλέφωνο του κυρίου Θόδωρου. Άνευ σύρματος. Γιατί άνευ σύρματος, Βρασίδα? Μα δεν καταλαβαίνετε. Επειδή μπερδεύεται πολλές φορές όταν παίρνει ψεύτικα νούμερα, το προτιμά έτσι χωρίς καμιά σύνδεση. Κύριε, θα μου αφήσετε να πάω στην Αφρική. Ποια Αφρική? Το υποβρύχιο, κύριε. Σου στρίψε, παιδάκι μου. Μου είπε ότι έχει ένα υποβρύχιο και με ρώτησε αν θέλω Είναι μέσα στο Θόδωρο. Όχι, αυτό δεν φάνηκε ακόμα. Πού πήγε? Το ρώτησα που πάει και μου λέει πάει με τη Φιντερίκη και τον Κωνσταντίνο για καφέ. Φιντερίκη. Με τη Φιντερίκη. Ο ψεύτης. Θόδωρος. Και άλλα γράμματα, κύριε. Συνέχεια το πρωί μας φέρνουν γράμματα και τηλεγραφήματα. Άστα εκεί και πήγαινε. Μάλιστα. Αφήνω και πηγαίνω. Κύριο Βουλευτή, ευχαριστούμε θερμός δια το ενδιαφέρον σας υπέρ της τάξης του κουρέου. Το κουρέο. Κάπου θα πήγε να κουρευτεί ο κύριος Θόδωρος και τους ξύρισε καταλήλως τους. Η αλήθεια είναι ότι χρειάζεται η προπαγάνδα στα λαϊκά στρώματα. Ευχαριστούμε για τους αγώνας σας υπέρ της τάξεώς μας. Ελπίζουμε ότι θα κατορθώσετε ψηφιστή προτινόμενων υφημών νομοσχέδιων. Ομοσπονδία Ευρωκλιματοποιών. Νομοσχέδιο για τους παπλωματάδες. Κι άλλα. Εκφράζομαι θερμάς ευχαριστίες
Ορθίας, διεξηγήσεις υπέρ ενισχύσεως ζητημάτων μας, σύνδεσμος νησίων Ορθοδόξων. Θα δεχτείτε, κύριε Φερέκη?